Περάστε, ελάτε. Ονομάζομαι Στάθμος Δαραξής και εκπροσωπώ τη μουσική εταιρεία Project Real Estate. Σήμερα θα σας δείξω ένα διαμέρισμα 92 τετραγωνικού μέτρου, 100 μέτρα ακριβώς από την πλατεία Ελευθερίας, από την κεντρική πλατεία της Κατερίνης. Ιδανικό διαμέρισμα δευτέρου ορόφου, με 2 κληροδωμάτια, διαμερές, το οποίο είναι και για κατοίκηση, αλλά και για επένδυση πάρα πολύ καλά και όπως σας εξήγησα, είναι δίπλα στην πλατεία Ελευθερίας. Έχουμε, όπως θα δείτε, χώματα καινούργια τα οποία έχουν θερμογέφυρα σε άριστη κατάσταση, με πατσόνια γραμμικά, εγκαταστάσεις καλοριφέρ καινούργιες και εγκαταστάσεις τα καλοριφέρ τζάκι, το οποίο αν θέλει κάποιος μπορεί να το κάνει ενεργειακό. Είμαστε στο δεύτερο όροφο, από πάνω έχει ακόμα ένα όροφο. Το ασανσέρ δεν έχει ασανσέρ, είναι με τα πόδια. Αυτό οφείλω να σου πω για να γνωρίζω από την αρχή. Τα μπαλκόνια είναι μεγάλα και από τη μία μεριά, τα μπαλκονάκια έχει και από την άλλη μεριά, από την άλλη μεριά. Τα μπαλκόνια, όπως βλέπουμε, είναι πολύ μεγάλα. Εδώ υπάρχει και η κατάσταση για τον αμυντικό το Λέβητα. Ελάτε, περάστε μέσα. Μπαίνοντας μέσα, υπάρχει αυτός ο χώρος σαν κουζίνες ενίως. Η κουζίνα είναι εκεί πέρα. Μπορεί να έχει ξεχωριστό δωμάτιο αν θέλει κάποιος να κάνει την κουζίνα και να είναι η σάλα μεγάλη. Η κουζίνα μας είναι σε άριστη κατάσταση. Επίσης, μπορεί να δει και ένα τρίτο δωμάτιο αν θέλει κάποιος. Υπάρχει και αυτή η λύση, αν να πούμε κάπως έτσι. Η πόρτα μας είναι προεξισμένη. Περάστε πάνω λίγο να πούμε. Μπαίνοντας μέσα, είναι το ένα τριπλό δωμάτιο, αρκετά μεγάλο. Με ένα μπαλκονάκι μικρό από την πίσω μεριά. Από επάνω υπάρχουν χώροι και από το δωμάτιο και από το δωμάτιο για αποθηκούλα. Εδώ είναι το μπάνιο μας, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο και έχει πολύ καλή στήλη, με παραθυράκι το μπάνιο για να ρίζετε. Περάστε λίγο να το δείξετε και να μιλήσετε από πάνω, άνετε στήλη υδρομασάζ. Και από εδώ, αν δούμε το άλλο το δωμάτιο, το δεύτερο. Αν το μεγάλο και αυτό, και χώρος υπάρχει εδώ και για γραφείο, είτε για ντουλάπα για να βάλει κάποιος ετοιμιζόμενη ντουλάπα. Από πάνω μας θα δούμε και εδώ υπάρχει χώρος για να γίνει μια ντουλαπίτσα, ένας χώρος αποθετικός. Τα χώματα και εδώ είναι και εδώ με θερμογέφυρα. Τα χώματα εσωτερικά πάνε σε άριστη κατάσταση, οπότε δεν χρειάζεται χρήματα, κοιτάκια για να μπει κάποιος μέσα. Αν το βάψεις να διορθώσει μερικά πράγματα. Επίσης, οφείλω να σας πω ότι αυτό το διαμέρισμα μπορεί να μπει και στο καινούργιο πρόγραμμα σπίτι μου 2, αν ήταν για να μπορεί η αγωγή να έρθει, να το πάρει και να μείνει μέσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για περισσότερες πληροφορίες θα μπείτε μέσα στην ιστοσελίδα μας σε www.realestate.gr με τον κωδικό ακινήτου που θα δείτε στην αγγελία για να μπείτε μέσα να δείτε όλες τις υπόλοιπες λεπτομέρειες.